Σταμάτα. Καλώς ορίσατε στην κουζίνα του Shiny Monkeys. Σας έχουμε φέρει απευθείας από την Ελλάδα ένα από τους 3 κριτές του MasterChef, τον Ηλία Χαλτούκη. Βασικά, εγώ ήμουν ο αναπληρωματικός γιατί ούτε ο Κοντιζάς, ούτε ο Κουτσόπουλος, ούτε ο Θεολίου μπορούσε να έρθει, οπότε στείλανε εμένα. Και μαζί θα μαγειρέψουμε σήμερα στο καπό της Porsche. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος και φοβισμένος ταυτόχρονα για αυτό που πρόκειται να συμβεί. Παρακαλώ τον σερβιτόρο να μας φέρει τα ορεκτικά. Πολύ καλό το σερβις σας εδώ στο Shiny Monkeys. Ευχαριστούμε. Παίρνουμε πρώτα το αγκούρι. Γιατί εδώ στο Shiny Monkeys έχει αγκούρι. Θα ξεκινήσουμε να κόβουμε στο καπό Σταμάτα. της Porsche. Αν είμαστε σίγουροι αυτό που κάνουμε. Παρακαλώ την ντομάτα. Θέλω να είσαι λίγο πιο Πιο τελικάτος. γενικός, τελικάτος. Τι θα πάρουμε, Καρότο. Καρότσο. Θα πάρουμε και το μήλο. Το μήλο είναι ιταλικής κουζίνας. Δεν το συνηθίζουμε στην κυπριακή κουζίνα. Καλό. Το μήλο είναι καλό. Το αυτοκίνητο δεν ξέρω. Ελπίζω να μας μπει το κραμπί σε καλό. Για να δούμε αν θα μας μπει και δεν θα μας μπει. Θέλει λίγο δύναμη λίγο. Μπορώ να έχω το λάδι παρακαλώ. Όχι της μηχανής, το μαγειρικό. Στην πάρα πολύ. Αυτό το λάδι ονομάζεται ρώσο της Ferrari. Είναι χρώμα της Ferrari. Όλοι Θα το ότι ρίξουμε ρώσο. ναι, πρέπει στο εδώ. Ναι. Πρέπει να γράψουμε τη συνταγή. Το αλάτι παρακαλώ είναι από την Αλική της Λάρνακας. Παναγία. Ρίξε και εσύ λίγο αλάτι. Άρα ακόμα λίγο αλάτι. Να τα σβήξουμε τη σαλάτα μας. Χάρη μου, αυτή η τεχνική της μαγειρικής σου είναι πρωτοφανής. Πιστεύω ότι θα γραφτούν νέα βιβλία, θα ανοίξουν νέα πανεπιστήμια. Shiny Monkeys University. Η συνταγή της ημέρας. Αφού καθαρίσαμε το τραπέζι, λες να αφαιρέσουμε και το τραπεζομάντιλο. Θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Το τραπεζομάντιλο. Βλέπετε πόσες γραμμές υπάρχουν. Ανατριχιάσω τον ήχο, παιδιά. Ηλία μου, το τραπεζομάντιλο. Θέλω να μου το δώσεις και για τα δικά μας εστιατόρια, γιατί εμείς τόσο καθαρά τραπέζια από κάτω δεν έχουμε. Η συνταγή είναι μία. Τα υλικά είναι υψηλής ποιότητας, οπότε καταλαβαίνετε ότι η μαγειρική μέθοδος του Χάρη δεν μαγειρεύει τα αποτελέσματα, αλλά τα φέρνει στο ύψιστο σημείο. Με τη μέθοδο PPF. Επικοινωνήστε με το Shiny Monkeys για να γυαλίζει και το δικό σας.